Σωτήρη. Κάνει μόνο το κινητό σου focus, κάνει και εσένα. Τι θες? Κάμεραμαν. Είμαι. Personal. Το μεταξύ είναι 8 και 20 το απόγευμα και έχει απίστευτη ζέστη έξω, έτσι, δεν παλεύεται αυτό το πράγμα. Πάμε, κάτσε να πω κάτι λίγο. Δείχνει το air condition που κάνει όλη δουλειά εδώ πέρα. Σε όσους αρέσει το καλοκαίρι, τι κάνετε με τη ζέστη? Βγάζετε το δέρμα σας, ας πούμε, και δροσίζεστε, τι γίνεται, ας πούμε? Εγώ δεν την παλεύω καθόλου. Χειμώνας και πάλι χειμώνας. Δεν ξέρω, άντε φθινόπωρο ρε παιδί μου εκεί πέρα που είναι καλά και ωραία. Αλλά καλοκαίρι δεν παλεύεται. Σώτο, εσύ τι είσαι, φίλε? Εγώ. Γενάρης. Ωραία. Να μην έχει φως. Φυσιολογικός άνθρωπος. Να μην έχει φως, να μην έχει τίποτα. Λοιπόν, έχω ξεχάσει να κάνω βίντεο, ρε. Τόσο καιρό που έχει. Ναι, έχει. Πώς δεν έχει? Καιρό έχει. Από πού να αρχίσω τώρα? Έχει καιρό, Μίτσου. Έχει κάνα 2 μήνες να ανέβει βίντεο στο κανάλι. Μπράβο, Φεδόν. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Βέβαια αυτό δεν είναι για κακό λόγο. Κρύβεται ένας πολύ καλός λόγος από πίσω που πιθανόν πλέον το ξέρετε οι περισσότεροι, ότι ετοιμάζουμε μια καινούρια ταινία, μια μεγαλύτερη παραγωγή, ας πούμε, από αυτά που έχετε συνηθίσει να βλέπετε. Επειδή ετοιμάζουμε τώρα την ταινία και η ταινία αυτή τη στιγμή έχουν ολοκληρωθεί τα γυρίσματα πριν λίγες μέρες, η ταινία προφανώς βρίσκεται στη διαδικασία του μοντάζ, το post-production, όλα, στους ήχους, το color grade, στα πάντα. Και τι χρειαζόμαστε για να κάνουμε φυσικά το μοντάζ μιας ταινίας, ενός βίντεο, οτιδήποτε άλλο? Χρειαζόμαστε έναν υπολογιστή. Ψέματα. Ναι. Όχι. Με το κινητό. Και όταν έχουμε να κάνουμε με τόσο μεγάλα αρχεία, όπως είναι αυτά της Blackmagic, ανάλυση 6K και 4K, αρχεία RAW, τα οποία θέλουν ένα αξιοπρεπές σύστημα, ας πούμε, για να τρέξουν φυσιολογικά στη native ανάλυση τους και να μην χρειάζεται να ρίχνουμε πάρα πολλά πράγματα έτσι ώστε να δημιουργούμε proxy, ας πούμε, και να χάνουμε όσο να είναι στην ποιότητα όσο δουλεύουμε, ειδικά στα χρώματα. Αυτός είναι ο κύριος λόγος. Και επειδή υπάρχουν μέσα και σκηνές οι οποίες έχουν γίνει με green screen, κάποιες απαιτούν κάποιο compositing, ας πούμε, χρειαζόμαστε έναν υπολογιστή ο οποίος να μπορεί να τα τρέξει όλα αυτά, αλλά θα πρέπει να είναι και ο υπολογιστής αυτός σε ένα budget. Λοιπόν, είχαμε κάνει το πρώτο PC Build βίντεο στο κανάλι το 2020. Νομίζω ήταν Δεκέμβρης του 2020, οπότε έχουν περάσει σχεδόν 2,5 χρόνια. Από τότε έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα στον υπολογιστή που δουλεύω. Κάποια άλλαξαν σιγά σιγά, δηλαδή με τον καιρό. Θα πω και για ποιο λόγο άλλαξα κάποια πράγματα. Πριν λίγες μέρες έκανα και μία μεγαλύτερη, ας πούμε, αναβάθμιση όσον αφορά επεξεργαστή, κάρτα γραφικών, μητρική. Οπότε λοιπόν βρήκα την ευκαιρία να κάνω ένα ολοκληρωμένο καινούριο PC Build βίντεο, να εξηγήσω τους λόγους για τους οποίους έκανα αυτή την αναβάθμιση και γιατί διάλεξα το καθένα από αυτά. Και αφού μιλήσουμε για το PC Build εδώ πέρα, θα κάνουμε και ένα tour στο setup πίσω, να δείτε πού δουλεύω, πού φτιάχνω τα βίντεο και όλα αυτά και σε τι με εξυπηρετεί το καθένα από τα αντικείμενα, ας πούμε, που έχω στο setup. Εγώ έχω δέσει τον υπολογιστή, έχω δέσει τα πάντα επάνω, πριν από 3 μέρες τα έδεσα όλα. Και πάλι καλά που το έκανα τότε, γιατί ήθελα να δω και πώς τρέχουν όλα και γενικά έπρεπε να κάνω format, γιατί όταν βάζεις ένα καινούργιο επεξεργαστή και όλα αυτά πάνω πρέπει να κάνεις format, έπρεπε να εγκαταστήσω πάλι τα προγράμματα, οπότε όλα αυτά απαιτούσαν χρόνο και δεν μπορούσα να τα κάνω σήμερα που γυρίζουμε και το βίντεο. Οπότε τα έχω στήσει εγώ όλα, έχουμε ανοίξει όμως τώρα τον υπολογιστή εδώ πέρα, έχουμε βγάλει την ψήξη από πάνω για να αλλάξουμε την πάστα του επεξεργαστή. Ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά να δούμε τι αντικείμενα έχουμε στο καινούριο PC Build. Ξεκινάμε με τη σειρά, ξεκινάμε με τη μητρική. Κάνε μια παρουσίαση της μητρικής. Φίλε, τι έχουμε εδώ πέρα? Το άθλημα το έχω παρατήσει. Φαίνεται. Φαίνεται. Είναι out of focus, εδώ θα φαίνεται καλύτερα λογικά. Πολύ μια Asus ROG Strix V550 με το Alpha Mi 4 socket της AMD, την οποία την έχω πάρει και σε λευκό χρώμα, έτσι ώστε να ταιριάζει και με το κουτί που είναι λευκό, το οποίο θα σας το δείξω στην πορεία. Τι παραπάνω έχει την προηγούμενη, Δημήτρη, αυτή? Καλή ερώτηση, Σωτήρη, ευχαριστώ που την έκανες. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Εγώ στο προηγούμενο setup
είχα τον AMD Ryzen 7 2700X. Λοιπόν, ο οποίος έχει το ίδιο socket προφανώς με το B900X που έχω βάλει τώρα. Η μητρική που είχα ήταν η MSI Tomahawk, MSI Tomahawk Max, ίδια χαρακτηριστικά σχεδόν πάνω κάτω, το socket όπως είπαμε και όλα αυτά, αλλά ήταν με το V450 chipset. Το V450, αν και υποστήριζε την 5η γενιά Ryzen, μπήκα και διάβασα σε κάποια forum και καλό ήταν να μην χρησιμοποιηθεί ο 5900X με τη V450 της MSI, γιατί κάτι με τα VRMs και όλα αυτά, με τη ψήξη των VRMs μπορεί να δημιουργούσε πρόβλημα και είναι κάτι που σίγουρα δεν θέλουμε να συμβεί, ειδικά σε έναν υπολογιστή ο οποίος χρησιμοποιείται για δουλειά. Οπότε έπρεπε να αναβαθμίσω σίγουρα την μητρική, να πάμε στη V550, η οποία υποστηρίζει, εννοείται, πάρα πολύ καλά, με καλύτερη ψήξη στα VRMs, τον Ryzen 5900X, και αυτό που είχε παραπάνω είναι περισσότερες στήρες USB στο πίσω panel, στο interface από πίσω, οπτική ίνα για ήχο, την οποία τη χρειαζόμουν πάρα πολύ και θα το πούμε προς το τέλος μετά όταν θα δείξω το setup για ποιο λόγο χρειάζομαι την οπτική ίνα. Έχει παραπάνω θύρες για NVMe M2, 2 θύρες δηλαδή, παραπάνω SATA, μεγαλύτερο clocking, πως λέγεται, MHz στις RAM, νομίζω είναι μέχρι τα 5.000 αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί πέρα. Η συγκεκριμένη, ενώ η προηγούμενη ήταν μέχρι τα 3.200, οπότε μπορώ να έχω και μεγαλύτερο clocking στις RAM, μεγαλύτερα MHz δηλαδή. Προχωράμε στο επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι επεξεργαστής. Ryzen προφανώς, τον είπα και πριν, έχουμε τον AMD Ryzen 9 5900X. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα με τον επεξεργαστή? Προφανώς και μιλάμε για αρκετά μεγάλη αναβάθμιση σε σχέση με τον 2700X, περισσότερους πυρήνες, προφανώς περισσότερα threads, καλύτερο clocking, γενικά καλύτερος επεξεργαστής. Ήμουνα μεταξύ στο 5900X και στο 5950X, ο οποίος 5950X λένε ότι είναι καλύτερος για editing, για τέτοια δουλειά, για creators δηλαδή, ενώ 5900X δίνει παραπάνω βάση στο gaming, αλλά εννοείται πως και αυτός είναι πολύ καλός για editing. Τι γίνεται όμως? Ενώ έψαχνα και σε forum και σε βιντεάκια στο YouTube που δεν υπήρχαν πάρα πολλά, αλλά από αυτά που βρήκα, για κάποιο λόγο που προφανώς δεν καταλαβαίνω, ο 5900X έτρεχε πολύ καλύτερα, είχε πολύ καλύτερες επιδόσεις στο DaVinci Resolve. Και εμένα αυτό είναι που με ενδιέφερε περισσότερο. Γιατί με DaVinci Resolve δουλεύω, οπότε προτίμησα το 5900X για αυτόν ακριβώς το λόγο. Προφανώς μιλάμε πάλι, εννοείται, για ένα αρκετά δυνατό επεξεργαστή. Μετά έχουμε RAM, τις οποίες δεν έχω τώρα τα κουτιά εδώ πέρα για να τα δείξουμε. Έχουμε 4 ντυμάκια RAM, τα οποία είναι 8 GB, οπότε συνολικά έχουμε 32 GB RAM, αλλά και εδώ πέρα θα γίνει σύντομα αναβάθμιση. Θα πάρω 4 ντυμάκια των 16 GB για να πάμε στα 64 GB. Όχι ότι με τα 32 δεν είναι κομπλέ το DaVinci, εννοείται πως είναι μια χαρά, αλλά όταν θέλεις να κάνεις αυτό το κάτι παραπάνω, με τα εφέ, με τα transition, άμα θες να βάλεις κάποια εξωτερικά transitions, ας πούμε, το color grade και όλα αυτά που συνηθίζω να λέω, η περισσότερη RAM εννοείται πως είναι και καλύτερο. Το recommended για το DaVinci Resolve είναι τα 32 GB. Αλλά τι γίνεται? Το DaVinci αξιοποιεί μόνο το 75% από τη διαθέσιμη RAM που έχουμε. Οπότε, αν αυτά είναι 32 GB, προφανώς δεν αξιοποιεί και τα 32. Με τα 64 λοιπόν, εννοείται πως αξιοποιεί το recommended των 32 GB και κάτι παραπάνω δηλαδή, ακόμα και ας μην το εκμεταλλευτεί ποτέ. Καλύτερα να έχεις παρά να ζορίζεται δηλαδή και να χρειάζεται και να μην του δίνεις εσύ περισσότερο. Ποιες είναι? Rip Jaws. Ναι, G-Skill Rip Jaws. Αυτές. 4 ντυμάκια των 8 GB. Πάμε στο πιο βασικό κομμάτι που πρέπει να έχει ένας υπολογιστής, ανεξάρτητα αν είναι για gamer ή αν είναι για editor. Και είναι το πιο βασικό κομμάτι όσον αφορά το DaVinci Resolve. Το DaVinci Resolve διψάει απίστευτα για GPU, για κάρτα γραφικών. Δώσ' του κάρτα γραφικών του DaVinci και θα την αξιοποιήσει, μη φοβάσαι, στο έπακρο. Τι γίνεται τώρα? Στο προηγούμενο setup που είχα την RX 580 της AMD. Δύσκολες εποχές με την 580. Όχι μόνο γιατί το DaVinci ζοριζότανε με την 580, αλλά γιατί δεν ξέρω για ποιο λόγο
έχω αλλάξει 2580. Η πρώτη RX 580 μου κάηκε. Στα ξαφνικά. Την έστειλα πίσω στο κατάστημα, την τσεκάρανε, μου είπαν ότι όντως κάτι έχει καεί, κάτι έχει χαλάσει, οπότε μου στείλαν άλλη πίσω. Με τη δεύτερη εννοείται δεν είχα τέτοιο πρόβλημα να καεί οτιδήποτε, αλλά πάλι με τα drivers, με όλα αυτά είχα προβλήματα. Δεν ξέρω, η AMD, τουλάχιστον σε αυτή την κατηγορία καρτών, μου άφησε μία πολύ πικρή γεύση, ας πούμε, και δεν ξαναπροτίμησα να πάω σε AMD. Αυτή τη φορά έχουμε Nvidia, έχουμε υλοποίηση Gigabyte, την GeForce RTX 3060. Όχι την DI, την απλή 3060. Γιατί επέλεξα τώρα την απλή και όχι την DI, ας πούμε? Ο λόγος που επέλεξα την απλή είναι γιατί έχει περισσότερη VRAM. Είναι στα 12 GB από ότι την DI δηλαδή που είναι στα 8 GB. Και όπως είπα πριν, το DaVinci διψάει για κάρτα γραφικών και συγκεκριμένα διψάει για VRAM. Ειδικά όταν έχεις να μοντάρεις 4K αρχεία, θέλεις τουλάχιστον μία κάρτα γραφικών η οποία να έχει από 8 GB και πάνω. Το 8 GB δηλαδή είναι το minimum. Πάλι θα έχεις κάποια κολλήματα και κάποιους περιορισμούς, τουλάχιστον άμα κάνεις και color grade με 8 GB. Εγώ προτείνω, αν έχετε να κάνετε με 4K αρχεία και θέλετε να κάνετε σοβαρό color grade επάνω, μια κάρτα γραφικών από 12 GB και πάνω. Φυσικά, αν υπάρχει το budget, μπορείτε να πάτε και πιο πάνω, μπορείτε να πάτε σε 3090 ας πούμε, η οποία, αν θυμάμαι καλά, μας δίνει 24 GB, τα οποία είναι υπέρ αρκετά για αρκετές δουλειές και ακόμα και για βαρύ denoise να κάνετε στα αρχεία σας. Εγώ ήθελα να μείνω, ήμουνα σε πιο στενό budget, οπότε έμεινα στην 3060 και είμαι μια χαρά ευχαριστημένος. Τώρα, με την ψήξη του επεξεργαστή, όταν είχα, πάλι πάμε λίγο πίσω, όταν είχα το Ryzen 7 2700X, τον είχα πάνω με την stock ψύκτρα, αυτή που έρχεται μαζί δηλαδή με τον επεξεργαστή, και ήταν ό,τι χειρότερο. Ειδικά όταν ενεργοποιούσα το overclocking μέσα από το BIOS για τον επεξεργαστή και πήγαινα μετά να κάνω, ας πούμε, κάποιο render από τον DaVinci, απλά έκλεινε το PC. Ανέβαζε θερμοκρασίες οι οποίες άγγιζαν τους 90 plus βαθμούς και απλά έκλεινε το PC. Η συγκεκριμένη υδρόψυξη που έχω πάνω είναι της Be Quiet, η Pure Loop. Πάρα πολύ καλή και τίμια υδρόψυξη, αθόρυβη. Η αντλία εννοείται δεν την έχω ακούσει ποτέ, δηλαδή δεν ξέρω καν αν δουλεύει η αντλία, σκεφτείτε. Δεν έχει RGB και όλα αυτά επάνω, είναι κάτι minimal, ένα απλό λευκό φωτισμό ακριβώς εκεί στο αντικείμενο που μπαίνει επάνω στον επεξεργαστή. Όλα αυτά τώρα εννοείται πως χρειάζονται ρεύμα. Πάλι Be Quiet, φίλε. Θα πούμε στο τέλος γι' αυτό. Για να ταιριάζει με το κουτί. Ναι. Ξέρω, έτσι ψυχασθενής. Έχουμε ένα δηλαδή Be Quiet 700. Θα ξαναπώ πάλι, όπως λέει και το όνομα της μάρκας, αθόρυβο. Δεν ακούγεται καθόλου. Δεν ξέρεις αν δουλεύει το τροφοδοτικό, δηλαδή ο ανεμιστήρας μέσα. Από τα πιο αθόρυβα τροφοδοτικά που έχω ακούσει, που δεν έχω ακούσει βασικά, είναι 700W, τα οποία πιστεύω ότι είναι ιδανικά για όλο αυτό εδώ πέρα το setup που έχω στήσει. Το κουτί που έχω είναι και αυτό της Be Quiet. Ήθελα λευκό χρώμα αρχικά, βγαίνει και σε μαύρο, δεν θυμάμαι αν βγαίνει σε άλλα χρώματα. Είναι εντελώς minimal, με έναν απλό φωτισμό στο πλάι και μπροστά. Στο πλάι έχει μεγάλο tempered glass, εννοείται, για να φαίνονται όλα μέσα. Πάρα πολύ καλό airflow, έρχεται με 3 ανεμιστήρες πάνω, οι οποίοι και αυτοί δεν κάνουν σχεδόν καθόλου θόρυβο. Αρκετό χώρο και για να μπει μεγάλη κάρτα γραφικών και γενικά να μπορέσεις να ψαχουλεύεις πράγματα χωρίς να είναι και μεγάλο το κουτί, γιατί δεν ήθελα κάτι πάρα πολύ μεγάλο, γιατί το έχω και πάνω στο γραφείο αυτό, οπότε ήθελα κάτι μαζεμένο, με καλούς χώρους, καλό airflow και εννοείται να μπορείς να κάνεις και ένα καλό cable management. Οπότε όλο, ας πούμε, το περιφερειακό setup είναι της Be Quiet. Και είμαι υπερευχαριστημένος με την Be Quiet, κανένα πρόβλημα απολύτως. Κρύβεται εδώ από κάτω και το τροφοδοτικό μια χαρά για να μην φαίνεται. Δεν μ' αρέσει να φαίνεται τόσο πολύ το τροφοδοτικό, οπότε το κρύβει. Έχει φίλτρα από πάνω, από μπροστά, από κάτω. Ένα άλλο πάρα πολύ βασικό αντικείμενο περιφερειακό που χρειάζεται ένας editor είναι φυσικά η μνήμη. Φτιάξε ένα server έτσι, με έχεις πάρει εδώ 15 SSD να Ο αποθηκευτικός χώρος είναι, εννοείται, ένα μεγάλο θέμα. Προς το παρόν ακόμα δεν έχω προσθέσει πάνω NVMe, γιατί είχα ήδη SSD, αλλά έχω αφήσει ένα κενό στη SATA, γιατί οι NVMe ακυρώνουν κάποιες SATA θύρες. Έχω αφήσει κενό στη SATA, έτσι ώστε να μπει σύντομα πάνω και M2
NVMe. Λοιπόν, τώρα από αποθηκευτικό χώρο επάνω στον υπολογιστή έχω 3 SSD Samsung Evo, 2 από 1 TB και έναν 4 TB. Έχω πάνω και έναν σκληρό δίσκο, ένα Seagate Barracuda 2 TB, τον οποίο τον έχω έτσι για backup, ας πούμε, να πετάω μέσα αρχεία απλά και μόνο για να υπάρχουν. Προφανώς δεν τρέχω κάτι από αυτόν. Και εξωτερικό σκληρό τώρα έχω έναν Western Digital, πάλι σκληρό δίσκο εννοείται, ο οποίος είναι 8 TB, πάλι μόνο και μόνο για τα backup, ειδικά τώρα με την ταινία η οποία έχει βγει 2,5 TB όλα τα αρχεία, έπρεπε να τα έχω κάπου και για να τρέχω το μοντάζ, αλλά και για να υπάρχουν εννοείται ως backup, συν όλες τις δουλειές τριγύρω. Και 2 παλιούς σκληρούς δίσκους που έχω εξωτερικούς, ένα το Simba και ένα Western Digital από τα μικρά, αυτούς τους 2 τους σκληρούς δίσκους εδώ, οι οποίοι πάλι είναι για backup ή διάφορα αρχεία που δεν θέλω να γεμίζω, δηλαδή τους SSD. Γράψε και μια τιμούλα εδώ, πόσο έχει βγει. Θα κάτσω να τα υπολογίσω να δω για να σας πω με τις τωρινές τιμές. Δεν θα σας πω με το. Γιατί εγώ τα αγόρασα, ρε φίλε, όλα αυτά σε βάθος 1,5 χρόνο, ας πούμε, από τις αναβαθμίσεις που έχω κάνει. Πόσο κοστίζουν τον 7ο του 23. Ναι, θα σας βάλω εδώ από κάτω το κόστος αυτού του setup με τις τωρινές τιμές, δηλαδή του Ιουλίου του 23. Εφόσον τώρα τα είπαμε όλα και για ποιο λόγο τα έχω πάνω και ήρθε η ώρα να κάνουμε λίγο εδώ πέρα το χειρουργικό part, να βάλουμε να αντικαταστήσουμε δηλαδή την θερμική πάστα του επεξεργαστή. Κάνουμε μια παύση, βάζουμε τη θερμική πάστα και επιστρέφουμε για να πούμε τα υπόλοιπα. Το δείξαμε το PC Build, που αρκετοί, ρε παιδί μου, κατά καιρούς με ρωτούσατε για το PC Build. Σας το έδειξα τώρα, τι έχω πάνω, με τι δουλεύω, αλλά μερικοί με έχετε ρωτήσει και για το setup, τι μηχανήματα έχω περιφερειακά δηλαδή και πώς δουλεύω στο μοντάζ. Πάμε λίγο να τα δούμε πριν κλείσουμε το βίντεο στα γρήγορα. Τι έχω εδώ πέρα. Το setup μου λοιπόν είναι αυτό εδώ. Αυτή εδώ είναι η γωνία μου, αυτό είναι το background που έχετε συνηθίσει να βλέπετε στα βίντεο και αυτή είναι η γωνία εδώ που δουλεύω. Τι κάνεις? Σε έχω δει, το κάνει ένας γάμος, το κάνω και εγώ τώρα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο. Η μονάδα είναι εδώ πίσω. Ωραία. Δεν θέλω να την έχω και πάρα πολύ έξω και έχει το τζάμι να φαίνεται λίγο διακριτικά από εδώ. Να μην είναι και πολλά ρε παιδί μου. Εδώ πίσω λίγο μαζεμένα, ωραία. Λοιπόν, εδώ έχω 3 οθόνες, 3 monitors και 2 monitors και μία τηλεόραση. Λοιπόν, αυτή προφανώς είναι η main οθόνη, μία ultra wide οθόνη για να έχω έτσι μεγάλο και καθαρό timeline. Από εδώ έχω ένα Asus monitor, το οποίο το έχω για βοηθητικό, ας πούμε, βάζω τα scopes, έχω φακέλους ανοιχτούς, οτιδήποτε άλλα software θέλω για να πηγαίνω πέρα δόθε με το DaVinci. Και εδώ πάνω έχω μία Samsung 4K τηλεόραση, όχι τίποτα τρελό, όχι OLED και τέτοια πράγματα, μια απλή 4K τηλεόραση, την οποία την έχω σαν reference οθόνη δηλαδή, να βλέπω τι γίνεται με το color grade έτσι σε μεγάλο εύρος, ας πούμε, όχι στο μικρό κουτάκι της main οθόνης. Λοιπόν, ή ας πούμε αν έρχεται κανένας και θέλω να του δείξω κάτι ή να δούμε κάποια ταινία, εδώ πάνω στη 4K τηλεόραση, μεγάλη έτσι και ωραία, για να βλέπουμε τι μας γίνεται. Πληκτρολόγιο, ποντίκι, σετάκι από τη Motospeed. Όσοι είστε περισσότερο gamers προφανώς τα γνωρίζετε καλύτερα. Τίμιο πληκτρολόγιο, τίμιο ποντίκι, μηχανικό πληκτρολόγιο και κάνει λίγο θόρυβο, αλλά δεν με πειράζει. Τα έχω 4 χρόνια. Αυτά εδώ πέρα, σκυλιά μαύρα, τι χυμός, τι καφές, και τι δεν έχει χυθεί εδώ μέσα σε αυτά το πληκτρολόγιο και το ποντίκι, δεν έχουν πάθει τίποτα. Λοιπόν, ό,τι και να λένε για κινεζιές και για τέτοια πράγματα, σκυλιά μαύρα. Λοιπόν, και το mousepad εδώ, ένα extra large mousepad από τη Motospeed και αυτό. Εδώ πέρα έχουμε ένα μίκτη από την Alesis, όπως το λένε τέλος πάντων, Multimix 4, τον έχω πάρα πολλά χρόνια αυτόν, τον έχω περίπου 12 χρόνια αυτό το μίκτη, γιατί από παλιά που ηχογραφούσα covers με την κιθάρα τον χρησιμοποιούσα για να συνδέεται με τον υπολογιστή. Το βασικό σύστημα ήχου που έχω πλέον και γι' αυτό είναι που είπα και πριν ότι θέλω την οπτική ίνα στην μητρική, είναι ένα surround ηχοσύστημα 5,1 της Logitech, πιθανόν να το γνωρίζετε, το Z906 αν δεν κάνω λάθος. Ένα πάρα πολύ τίμιο surround για υπολογιστή, home cinema δηλαδή, σε πάρα πολύ καλή προσιτή τιμή, γιατί αν ξέρετε από home cinema
ειδικά με Blu-ray μονάδα, είναι πανάκριβα να πάρεις ένα καλό ηχοσύστημα τέτοιο. Πολύ δυνατό, δεν το βάζεις πάνω από τη μέση, γίνεται χαμός. Το subwoofer του, απίστευτα δυνατό κι αυτό. Είναι νομίζω 1000 watt όλο, αυτή είναι η κεντρική μονάδα εδώ πέρα. Έχει λίγες σκόνες πάνω, εντάξει. Τα καθαρίζω κάθε μια φορά, 2-3 φορές τη εβδομάδα. Το χρόνο. Λοιπόν, αυτή είναι η κεντρική μονάδα εδώ πέρα. Ένα ηχείο εδώ. Ένα ηχείο εδώ. Το κεντρικό εννοείται ηχείο. Και έχουμε τώρα άλλα δύο ηχεία εδώ πίσω. Εδώ πέρα αυτό θέλει φτιάξιμο, μην το βλέπετε έτσι, θα το φτιάξω κάποια στιγμή. Δεν έχω κάτι. Και η καρέκλα, να πούμε και για την καρέκλα. Οκ, είναι μια Anda Seat εδώ πέρα. Πιθανόν να τις ξέρετε τις συγκεκριμένες. Πάρα πολύ καλή καρέκλα. Δεν έχω κάτι άλλο εδώ πέρα να σας δείξω. Αυτά είναι τα πολύ βασικά. Λοιπόν, και για να ξεκουράσουμε το Σωτήρι, λοιπόν, θα προσπαθήσω να κάνω πιο σύντομα και άλλα βιντεάκια. Απλά τώρα με την ταινία, όπως σας είπα και πριν, τα πράγματα είναι λίγο ζορισμένα, ας πούμε. Οπότε θα προσπαθήσω γενικά, αλλά μόλις βγήκε η ταινία, έρχεται απίστευτο υλικό με backstage, με podcast. Θα κάνουμε κάποια πράγματα, λοιπόν, γιατί όσον αφορά την ταινία. Με tutorials, 1002 πράγματα, οπότε κάντε λίγο υπομονή. Εντάξει, καλοκαιράκι, να πάτε και τις διακοπές σας και όλα αυτά, τις δουλειές από εδώ από εκεί. Οπότε, χαλαρά πράγματα και σίγουρα μετά από φθινόπωρο, πάλι από Σεπτέμβριο, Οκτώβριο εκεί πέρα, συνεχίζουμε βασικά δυναμικά με τα βίντεο, με πάρα πολύ υλικό. Αυτά λοιπόν, να είστε όλοι καλά και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.